Αχιλλέα, δεν κάνω ένα κοντινό με το κρυζιό, παρέα. Ένα κοντινό με το κρυζιό, παρέα. Σε το κοντινό, μα σκύψε. Σκύψε, για σε εδώ. This is κρυζιός. Και σε ποιανού τσικουρές είμαστε? Σε ποιανού τσικουρές είμαστε? Γεια σου, μπρε Γιώργη, κουράσιεσαι. This is no κρυός. This is no κρυός. This is κοπέλα. Κοπέλα. Και από ό,τι βλέπεις η κοπέλα είναι πιο ζόρι από το μουλάρι. Ναι. Πρόσεξε, το πιάνουμε με τη μία χέρα. Αν δεν έχουμε βοήθεια τον Άρη και κάνουμε αυτό. Τάκ και δένουμε. Απλά πράγματα. Σιγά πάτε στο κουμπί. Αυτός που είναι μπροστά μας είναι ο Άρης. Τώρα σκύβει και παίρνουμε και τον κόλλο του λίγο. Τι μπουζάς τον Άρη? Ακούς που κατά λάθος τον Άρη?